Για πες μας τι είναι αυτά. Λοιπόν, παιδιά, εχθές το βράδυ η Νίκη έκατσε στο σπίτι, προχθές να έχω χάσει και τις μέρες, και έγραψε για όλους σας 3 θετικά πράγματα. Γιατί πιστεύει ότι οι άνθρωποι έχουμε και θετικά και αρνητικά στοιχεία. Και άμα το έκανες εσύ για να σαμποτάρεις κάποια από εμάς για να φανεί κακιά, δηλαδή. Ωραία. Μήπως το έχουν κάνει άλλες για να φανούν άλλες κακές. Νομίζω ότι όλοι είμαστε στο mood ότι κάτι παράπεσε. Τρελή δεν είμαι. Θυμάμαι πάρα πολύ καλά το ότι έβαλα το χαρτάκι μέσα. Εντάξει, μαζί σου, άκουσα έφερα με. εγώ. Δριάννα μου, νομίζω ότι έχεις παίξει πολλές φορές θέατρο του παραλόγου εδώ μέσα για να μπορώ να σε πιστέψω. Εμένα προσωπικά έχεις χάσει την εμπιστοσύνη μου από την πρώτη φορά που ήρθες εδώ πέρα. Είναι ωραίο, πιστεύεις, να ψάξεις στο Instagram του δικού σου ανθρώπου. Ανοιχτό το έχω, δεν το έχω κλειστό. Ακριβώς. Εντάξει, εγώ αυτό δεν το βρίσκω φυσιολογικό. Αυτό το κάνουν όλες οι γυναίκες. Δεν με νοιάζει τι κάνουν όλες οι γυναίκες. Είναι πολύ δύσκολο αυτό το πράγμα για μένα, αλήθεια. Μόνο που θα κάνεις κάτι τέτοιο θα χωρίσουμε. Μπήκες για κάποιον συγκεκριμένο? Ναι. Ήταν αυτός που έκανες ραντεβού? Μπορεί και ναι, μπορεί και όχι. Power of Love με την Κατερίνα Καραβάτου. Απόψε στις 11 στον Sky.